Α Ιωάννου, κεφάλαιον 5. Πάσο πιστεύων ότι Ιησούς εστίν ο Χριστός, εκ του Θεού γεγέννηται, και πάσο αγαπών τον γεννήσαντα αγαπά και των γεγεννημένων εξ αυτού. Εν τούτο γινώσκομεν ότι αγαπόμεν τα τέκνα του Θεού, όταν τον Θεόν αγαπόμεν και τα εντολάς αυτού τηρώμεν. Αυτή γαρεστήν η αγάπη του Θεού, είναι τα εντολάς αυτού τηρώμεν, και εντολέ αυτού βαρύ ούκ εισιν, ότι παν το γεγεννημένον εκ του Θεού νικά των κόσμων. Και αυτή εστίν η νίκη νικήσασα των κόσμων, η πίστης ημών. Τι έστιν ο νικών των κόσμων, ημίω πιστεύων ότι Ιησούς εστίν ο Υιός του Θεού? Ούτως έστιν ο ελθόν δια ύδατος και αίματος Ιησούς Χριστός. Ουκ εν το είδατι μόνον, αλλά εν το είδατι και το αίματι. Και το πνεύμα εστί το μαρτυρούν, ότι το πνεύμα εστίν η αλήθεια. Ότι τρεις εισιν οι μαρτυρούντες εν το ουρανό, ο Πατήρ, ο Λόγος και το Άγιον Πνεύμα. Και ούτι οι τρεις ένισι, και τρεις εισιν οι μαρτυρούντες εν τη γη, το πνεύμα και το είδωρ και το αίμα, και οι τρεις εις το ένισιν. Ή την μαρτυρίαν των ανθρώπων λαμβάνομεν, η μαρτυρία του Θεού μείζων εστίν. Ότι αυτή εστίν η μαρτυρία του Θεού, είναι με μαρτύρι και περί του Υιού αυτού. Ο πιστεύων εις τον Υιόν του Θεού έχει την μαρτυρίαν εν αυτό. Ο μη πιστεύων το Θεό, ψεύστην πεποίηκεν αυτόν, ότι ούπε πίστευκεν εις την μαρτυρίαν, είναι με μαρτύρικεν ο Θεός περί του Υιού αυτού. Και αυτή εστίν η μαρτυρία, ότι ζωήν αιώνιον έδωκεν ημίν ο Θεός, και αυτή η ζωή εν το Υιό αυτού εστίν. Ο έχων τον Υιόν έχει την ζωήν, ο μη έχων τον Υιόν του Θεού την ζωήν ουκ έχει. Ταύτα έγραψα ημίν της πιστεύουσης στο όνομα του Υιού του Θεού, ή να ειδείτε ότι ζωήν αιώνιον έχετε, και ή να πιστεύετε εις το όνομα του Υιού του Θεού. Και αυτήν εστίν η παρησία εινέχομεν προς Αυτόν, ότι αν τι ετώμεθα κατά το θέλημα αυτού ακούει ημών. Και αν είδαμεν ότι ακούει ημών ο ανετώμεθα, είδαμεν ότι έχομεν τα αιτήματα αιτήκαμεν παρά αυτού. Εάν της είδη των αδελφών αυτού αμαρτάνοντα αμαρτία μη προς θάνατον, αιτήσει, και δώσει αυτό ζωήν, της αμαρτάνουση μη προς θάνατον. Έστιν αμαρτία προς θάνατον, ου περί εκείνης λέγω ή να ερωτήσει. Πάσα αδικία αμαρτία εστίν, και έστιν αμαρτία ου προς θάνατον. Είδαμε ότι πάσο γεγεννημένος εκ του Θεού ούχ αμαρτάνει, αλλά ο γεννηθής εκ του Θεού τηρείε αυτόν, και ο πονηρός ουχ άπτεται αυτού. Είδαμεν ότι εκ του Θεού εσμέν, και ο κόσμος όλος εν το πονηρό κοίται. Είδαμεν δε ότι ο Υιός του Θεού οίκη και δέδοκεν ημίν διάνοιαν ή να γινώσκομεν των αληθινών. Και έσμεν εν το αληθινό, εν το Υιό αυτού Ιησού Χριστό. Ούτως έστιν ο αληθινός Θεός και ζωή αιώνιος. Τεκνία, φυλάξατε αυτούς από των ειδόλων. Αμήν.